Είμαστε οι μνήμες μας. Και τούτο πώς το προσδιορίζω? Είμαστε τούτο που είμαστε σήμερα χάρη σε εκείνα που εζήσαμε. Και εκείνα που εζήσαμε είναι μέσα στο μυαλό μας και ονομάζονται αναμνήσεις. Και άμα οι αναμνήσεις σβήσουν και ένα θυμούμαστε ποιοι είμαστε, σαν να και δεν είμαστε έναν κάτι. Νιώθεις και αντιδράς εμπειρικά. Ό,τι εβίωσες στο παρελθόν επηρεάζει το πώς θα νιώσεις στο τώρα και σε ποια κατάσταση, πού θα νιώσεις. Και άμα ξιάσεις ποιος είσαι, θα αισθάνεσαι και θα αντιδράς διαφορετικά. Όχι όπως να αντίδρας αν ήσουν εσύ. Και τελικά ναι, είμαστε οι μνήμες μας. Γιατί είμαστε οι εικόνες που κουβαλούμε στο μυαλό μας. Εικόνες που απεικονίζουν τις στιγμές που εζήσαμε και οι εικόνες τσίνες που μας αφήκαν οι γεύσεις των ανθρώπων που εγνωρίσαμε. Μα είμαστε και τσίνες εικόνες, εικόνες που κουβαλούμε των συναισθημάτων, που κλειδώνουν στο μυαλό, κλειδώνουν. Και ένας άνθρωπος ή ένας χώρος ή μια μουσική μπορεί να τα προκαλέσει να ξυπνήσουν. Και άμα ξυπνήσουν, ζωντανεύκουν στο νου μας τούτες οι στιγμές. Οι στιγμές που προκαλέσαν τη δημιουργία τούτων των συναισθημάτων. Και ναι, είμαστε οι μνήμες μας. Το σήμερα μας ανήκει στο χθες. Γιατί το ποιος ήμασταν εχθές αντιδρά στο ποιος είμαστε σήμερα. Ανήκουμε στο εχθές γιατί χωρίς τσίνον θα είμαστε σήμερα οι μνήμες μας.